και κύριοι, φίλες και φίλοι του Super Sport FM, όπως σας είχαμε ενημερώσει χθες το βράδυ από το Facebook και σας είπαμε και νωρίς σήμερα το πρωί, θα μιλήσουμε με την γνωστή καταξιωμένη συνθέτρια μουσικό, την κυρία Ευανθία Ρεμπούτσικα, η οποία βρίσκεται στην Κύπρο για να δώσει 2 συναυλίες μαζί με την Έλλη Πασπαλά, απόψε στο Αρχαίο Θέατρο του Κουρίου και αύριο στο Αμφιθέατρο του Ιδαλίου. Οι συναυλίες αυτές εντάσσονται στο πλαίσιο του καθιερωμένου εδώ και δεκαετίες Φεστιβάλ Κύπρια 2016 φέτος. Ακούτε μουσική της κυρίας Ρεμπούτσικα από το έργο «Το Αστέρι και η Ευχή». Κυρία Ρεμπούτσικα, καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε στην Κύπρο. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Και το πρώτο καλημέρα σε όλους. Το πρώτο που θέλω να σας ρωτήσω, τι νιώθετε όταν ερχόσαστε στην Κύπρο, γιατί έχετε κάνει πολλά ταξίδια στην Κύπρο. Έχω έρθει πάρα πολλές φορές, είναι πράγματι στην Κύπρο, εδώ και πολλά χρόνια. Νιώθω ας πούμε ένα ταξίδι που είναι πάρα πολύ οικείο, πολύ, και πολύ ακαμπησιάρικο. Θέλω να έρχομαι, γιατί νιώθω έτσι πολύ κοντά μου, ιδίως όταν παίζω στην Κύπρο, έτσι πολύ κοντά μου το κοινό και εσάς όλους. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Μάλιστα. Στο Κούριο, εγώ δεν θυμάμαι καλά, έχετε ξαναδώσει συναυλία ή θα είναι η πρώτη φορά? Όχι, πάλι είχα πριν 3 χρόνια, δεν θυμάμαι, 4, ναι. 4 νομίζω, με την Άλκηστη ήμασταν μαζί. Μάλιστα. Και πείτε μου έτσι... Φέτος είμαστε και φέτος τώρα, δηλαδή, ναι. Σήμερα παίζουμε με την Έλλη Πασπαλά. Ναι. Πείτε μας ποια είναι η διαφορά του να δίνεις μία συναυλία, μία παράσταση στο Κούριο από να την δίνεις σε ένα άλλο χώρο? Δεν είναι διαφορά, είναι οι χώροι διαφορετικοί. Ναι, οι χώροι, ναι. Εμείς που όταν παίζουμε δεν είναι. Ναι. Απλώς είναι κάποιοι χώροι που έχουν μια ομορφιά, άλλοι χώροι έχουν ένα ιστορικό γεγονός, άλλοι χώροι είναι αρχαίοι, είναι ανάλογα σε τι χώρους παίζεις. Το Κούριο, επειδή έχω ξαναπαίξει και μου άρεσε πάρα πολύ, είναι ένας χώρος που σου δημιουργεί μια ανάταση και μια έμπνευση, γιατί είναι σε ένα από τα ωραιότερα σημεία. Χαίρομαι έτσι και γενικά που παίζω σε τέτοιους χώρους, γιατί για μένα είναι πολύ σπουδαίο. Το πρόγραμμα που θα μας παρουσιάσετε απόψε και αύριο φαντάζομαι είναι το ίδιο, και απόψε και αύριο το ίδιο πρόγραμμα. Μπορείτε να μας πείτε κάποια πράγματα? Ναι, είναι ένα πρόγραμμα που δηλαδή σε μουσικές από soundtrack που έχω κάνει, από ταινίες, κάποια κομμάτια, κάποια τραγούδια που έχω γράψει που θα τραγουδήσει η Έλλη, κάποια τραγούδια αγαπημένων συνδετών όπως που θα τραγουδήσει η Έλλη του Πιοβάνη, Μάνο Χατζηδάκη, Καρχάκο. Είναι ένα ταξίδι μεταξύ μας που κάνουμε μέσα από μουσικές, όπως είπα, από Ανατολή, έχει πολύ Ανατολή μέσα και Δύση. Και μέσα σε αυτές τις συναυλίες συμμετέχουν δηλαδή μπάντα, ας το πούμε, η Ανδρέας Βουλόπουλος στο πιάνο, ο Πάνος ο Δημητρακόπουλος κανονάκι και ο Βαγγέλης Καρύπης στα ακουστά. Και είναι αυτό το πρόγραμμα που περνάει μέσα από αυτές τις μουσικές και τα τραγούδια. Σας βλέπω πάντα να χρησιμοποιείτε ένα βιολί κόκκινο. Γιατί είναι κόκκινο το βιολί σας? Το βιολί το κόκκινο είναι ένα δώρο, ας το πούμε, του αδερφού μου του Βλούταρχου εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και το κουβαλάω μαζί μου γιατί είναι και το αγαπημένο μου και είναι ένα βιολί που πώς θα είναι ηλεκτρικό, είναι φυσικά, κλασικό ηλεκτρικό, το οποίο με εξυπηρετεί πάρα πολύ και έχει γίνει έναν εμένα πια τόσα χρόνια. Μάλιστα. Έτσι και να είναι κόκκινο, μου άρεσε βέβαια. Μάλιστα. Τον περασμένο μήνα δώσατε μία συναυλία στην Ήμβρο. Για τα 25 χρόνια, συμπληρώνονται τέλος Μαρτίου, Οκτωβρίου. Όχι. Ναι. Συγγνώμη. Δώσατε μία συναυλία προς τιμή του Οικουμενικού Πατριάρχη.
την οποία... 18 Αυγούστου. Ναι, 18 Αυγούστου, στην Πανσέλινο μάλιστα. Στην Πανσέλινο. Ναι, αυτή ήταν με την ευκαιρία της επικείμενης συμπλήρωσης 25 ετών, διότι η εκλογή του κυρίου Βαρθολομαίου έγινε το 91 στις 22 Οκτωβρίου και η ενθρόνησή του έγινε στις 2 Νοεμβρίου. Πείτε μας τι αισθανθήκατε σε αυτή τη συναυλία, πείτε μας για το κοινό εκεί στην Ύμβρο. Είδα και μια θερμή ανταπόκριση από τον Οικουμενικό Πατριάρχη όταν στο τέλος ανέβηκε στη σκηνή, σας πρόσφερε μια ανθοδέσμη, φωτογραφηθήκατε με μικρά Ιμβριόπουλα. Το Παναγιώτα το ξέρω πάρα πολλά χρόνια, γιατί πηγαίνω, έρχομαι στη Κωνσταντινούπολη γιατί δουλεύω εκεί και ιδίως ταινίες, γράφω δηλαδή μουσική για ταινίες. Τα ημέρα εκείνη 18 Αυγούστου, δηλαδή πριν καιρό, ήταν πραγματικά για μένα μια πολύ ωραία και σημαντική μέρα και βραδιά, ιδίως το βράδυ που έγινε συναυλία για τα 25 χρόνια της Πατριαρχίας του. Το πιο σημαντικό ήταν μια συγκίνηση, γιατί παίξαμε στην πλατεία του χωριού του, στο χωριό του, στην πλατεία. Στους Αγίους Θεοδόρους. Στους Αγίους Θεοδόρους. Μαζεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος, και κόσμος δηλαδή οι οποίοι ήρθαν και από άλλα μέρη, και ήταν μια βραδιά έτσι πολύ πράγματι θερμή και από το Παναγιώτατο, αλλά για μένα πολύ σημαντική, γιατί έπαιξα δηλαδή στον τόπο που γεννήθηκε ο Πατριάρχης μας. Ήταν πρώτη φορά που παίζατε στην Ύμβρο, στην Κωνσταντινούπολη έχετε παίξει αρκετές φορές. Είναι η πρώτη φορά που πήγα, ναι, και έπαιξα στην Ύμβρο. Θυμάμαι και πριν μερικά χρόνια που συναντηθήκαμε στην Θεολογική Σχολή της Χάλκης στο πλαίσιο του συνεδρίου του Παγκυπρίου Ζωγραφείου. Λοιπόν, ένα άλλο ερώτημα που θέλω να σας θέσω είναι ποια θα πρέπει να είναι η θέση των καλλιτεχνών αυτή την εποχή που ζούμε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά γενικότερα στον κόσμο. Ο κόσμος βρίσκεται σε μια κρίση μεγάλη, όχι μόνο οικονομική, πολιτικές σειράξεις, μεταναστευτικό πρόβλημα και 1002 άλλα πράγματα. Ναι. Καταρχάς οι καλλιτέχνες γενικά πιστεύω ότι όπως και όλος ο κόσμος, δεν θέλω και πολύ να τα ξεχωρίζω όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να είμαστε πιο ενωμένοι και να αφήσουμε τους εγωισμούς και τους φθόνους μεταξύ μας, το φθόνο μάλλον. Να δούμε τα πράγματα όπως είναι και να προχωρήσουμε μέσα και ιδίως από τις δουλειές μας εμείς οι καλλιτέχνες, γιατί όπως ξέρεις οι τέχνες, η μουσική, τα πάντα ενώνουν. Πρέπει να είμαστε πολύ πιο σοβαροί και όριμοι και να προσπαθήσουμε έστω μέσα από τη δημιουργία μας και τις δουλειές μας να φτιάξουμε ένα μέλλον καλύτερο. Πρέπει να ασχοληθούμε πιο πολύ με τα κοινά, γιατί όπως ξέρεις οι καλλιτέχνες έχουν και ένα, ας το πούμε, είναι και εγωκεντρικοί κατά κάποιο τρόπο. Και να αφήσουμε όλα αυτά και να κοιτάξουμε τι θα κάνουμε. Ποια είναι η θέση της ορχιστρικής μουσικής, διότι περισσότερο σε αυτή υπηρετείτε, ορχιστρική μουσική και με συναυλίες και στις ταινίες που γράφετε μουσική για ταινίες στην Ελλάδα σήμερα? Πιστεύετε πως το ελληνικό κοινό είναι εξοικειωμένο με αυτό το είδος? Επειδή κάνω εδώ και πολλά χρόνια γενικά συναυλίες, βλέπω ότι το κοινό, ας το πούμε, με συναυλίες στις ορχιστρικές, δηλαδή που υπάρχει μόνο μουσική, είδα ότι αισθάνεται, ας το πούμε, αισθάνεται ένα παλμό, πώς το πούμε, μέσα από αυτές τις συναυλίες και τις δέχεται πολύ θερμά. Γίνεται ένα, ξεχνιέται, έχει μια τεράστια αποδοχή. Βέβαια στο εξωτερικό αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι πάρα πολύ ένα φυσικό φαινόμενο. Υπάρχουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες που εργάζονται και περιοδεύουν κάτω από ορχιστρικά κομμάτια και soundtrack συναυλίες. Εδώ δεν είναι το ίδιο. Αλλά βλέπω ότι τα πράγματα πόσο έτσι έχουν πάρει άλλη τροπή. Πέρα από το ταλέντο και την εξάσκηση, τι χρειάζεται κατά τη γνώμη σας για να φτάσει η δουλειά ενός καλλιτέχνη στο ευρύ κοινό
και να μην είναι μια τέχνη για τους λίγους? Βασικά χρειάζεται δουλειά για μένα. Πάνω απ' όλα είναι να κάνεις σωστά τη δουλειά σου, καταρχάς να αγαπάς αυτό που κάνεις, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, και να το πιστεύεις και να τελειώνει προχειρότητες, δηλαδή να κάνεις πράγματα που να μην είναι πρόχειρα, ας το πούμε, το ποδαριού, μόνο και μόνο για να βγεις προς τα έξω. Ναι. Ή για οικονομικό όφελος μόνο? Εντάξει, ναι, ή για ό,τι και οτιδήποτε, και οικονομικό όφελος να είναι, και εκεί ακόμα πρέπει να είσαι σοβαρός. Ναι. Έχετε κάνει πολλές επιτυχίες. Είστε γνωστοί όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Κάθε φορά όμως, παρόλο που έχετε επιτυχίες και είσαστε διακεκριμένοι, δημοφιλείς, κάθε φορά που βγαίνετε στη σκηνή, νιώθετε κάποιο τρακ, νιώθετε κάποιο δέος, ή πλέον έχετε εξοικειωθεί? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή στη σκηνή βγαίνω από πάρα πολύ μικρή, από τα 7 μου χρόνια που πούμε, μαζί με τα αδέρφια μου, η σκηνή είναι και το μέρος που ζω, η σκηνή είναι και το μέρος που αισθάνομαι καλά και πατάω καλά, και ιδίως με το βιολί μου. Όταν βγαίνω στη σκηνή θέλω να έρθει ο κόσμος απάνω στη σκηνή και ό,τι γίνεται να υπάρχει μια ένωση μεταξύ μας. Η σκηνή είναι ένα πολύ μεγάλη, πώς να πούμε, μια πολύ μεγάλη κουβέντα και μια πολύ μεγάλη ιστορία η σκηνή γενικά για ένα καλλιτέχνη. Πώς θα πούμε, είναι σαν να μπαίνω, ας το πούμε, στο δωμάτιο του σπιτιού μου, σε ένα σαλόνι δικό μου, ένα χώρο που είναι πολύ οικείος, και θέλω να καλέσω, ας το πούμε, τον κόσμο και να περάσουμε καλά και να βρεθούμε και να είμαστε μαζί όλο και το βράδυ. Να υπάρχει αυτό αισθάνομαι όταν είμαι πάνω στη σκηνή, σαν να θέλω να πλησιάσω και να με πλησιάσουν. Μάλιστα. Έχετε συνεργαστεί και με Τούρκους συνθέτες, την Dilek Koç και τον Φαρούκ, μου διαφεύγει το επώνυμό του, ο οποίος βασικά ζει στη Νέα Υόρκη. Ο Ντεμπιλέκ, ο Μαρ Φαρούκ, ο οποίος είχε μια συναυλία φέτος. Ναι. Για πείτε μας δύο λόγια για αυτή τη συνεργασία και πώς αξιολογείτε εσείς αυτούς τους δύο καλλιτέχνες. Η Dilek Koç γνώρισα πριν χρόνια όταν τελείωνα την πολιτική, το soundtrack της πολιτικής, και αποφασίσαμε με τον Τάσο να κάνουμε 2 τραγούδια με ένα χασάπικο που είχα κάνει τη μουσική και είχε μπει στην ταινία ήδη. Μια τραγουδίστρια, την Νατάσα Δοδωρίου, τα λιμάνια, και την Dilek Koç που τραγούδισε τον Μπαχαράτα, ας το πούμε, την οποία τη γνώρισα μέσα από την τηλεόραση, έτσι τυχαία, ας το πούμε, είδα μια εκπομπή που τραγουδούσε η Dilek και μου άρεσε πάρα πολύ, όπου αποφάσισα να πάω να τη βρω στη Θεσσαλονίκη που έμπαινε, να της κάνω αυτή την πρόταση της συνεργασίας. Με τον Ομάρ ήρθε ένα τηλεφώνημα κάποια μέρα και μου είπαν να πάω να παίξω σε μια συναυλία του τώρα που έκανε εδώ φέτος, δηλαδή το καλοκαίρι, στο Θέατρο Βράχων, σαν guest μαζί του, και θα το ήθελε πάρα πολύ. Ναι. Πηγαίνετε συχνά στην Κωνσταντινούπολη, έχετε συνεργαστεί, έχετε κάνει μουσική, soundtracks για ταινίες. Δουλεύω μόνο στην Κωνσταντινούπολη. Ναι, μόνο στην Κωνσταντινούπολη. Η σχέση σας με τους Τούρκους και ιδιαίτερα με τους Ρωμιούς της πόλης ποια είναι? Αρκετά καλές είναι, μπορώ να πω. Δεν υπάρχει. Κοιτάξτε, η δουλειά μου με τους Τούρκους στην Κωνσταντινούπολη είναι επάνω στη δουλειά μου. Είναι ένα περιβάλλον το οποίο μου έχει φερθεί, ας το πούμε, και με έχει αποδεχθεί πάρα πολύ θετικά και σωστά. Έχουμε κάνει πολύ καλές δουλειές. Έχω πάρει πάρα πολλές χαρές από ταινίες που έχουν κάνει επιτυχία, και ιδίως με τη μια ταινία του Παπαβεογλού, μετά την πολιτική ακριβώς, δηλαδή μετά από 1-2 χρόνια έκανε αυτή το Παπαβεογλού. Η πολιτική κουζίνα πήρε πλατινιένιο δίσκο, έγινε πλατινένιο. Έχει γίνει και χρυσό και πλατίνα, εντάξει. Αλλά θέλω να πω ότι από την πολιτική κουζίνα ανοίχθηκε μέσω κάποιων σκηνοθετών, ακούγοντας το soundtrack
ο δρόμος μου προς την Κωνσταντινούπολη. Και τώρα ετοιμάζεται κάποια άλλη συνεργασία στην Κωνσταντινούπολη? Ναι, έχω κάποιες κουβέντες για μια ταινία. Μπορείτε να μας πείτε κάτι περισσότερο? Δεν μπορώ να πω γιατί ακόμα δεν έχει. Είμαστε, που λένε, διαβάζοντας το σενάριο. Μάλιστα. Κυρία Ρεμπούτσικα, εάν μη κυβερνητικές οργανώσεις, ελληνικές και τουρκοκυπριακές, σας προσκαλούσαν να δώσετε μία συναυλία στο αρχαίο θέατρο της Σαλαμίνας που βρίσκεται στην κατεχόμενη Αμόχωστο, θα αποδεχόσασταν αυτή την πρόταση? Όταν μου λέτε και για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο θα μου αυτό? Σας ρωτώ. Για ποιο λόγο θα υπάρχει? Είστε γνωστοί και στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Για ποιο λόγο γίνεται κάποια συναυλία? Γίνεται κάποιο λόγο. Ναι, για να συμμετάσχουν, να παρακολουθήσουν μάλλον τη συναυλία Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι, ξένοι που βρίσκονται στην Κύπρο. Ναι, αν ήταν για κάποιο λόγο ο οποίος, ας το πούμε, θα έφερε οι οργανωτές δεν θα ήταν επίσημοι φορείς της κυπριακής κυβέρνησης, ούτε αρχές της ούτω καλούμενης τουρκικής δημοκρατίας, αλλά θα ήταν μη κυβερνητικές οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι. Αν ήταν, και εγώ απαντάω, αν ήταν για κάτι, αν ήταν για κάποιο στόχο, για κάποιο σκοπό, ο οποίος ήταν πραγματικά για καλό σκοπό, σαφώς θα πήγαινα. Αλλά δεν ξέρω, μάλλον έχω ακούσει ότι γενικά οι σχέσεις σας και από τότε που υπάρχει μια ελευθερία μεταξύ σας, και εσείς θα μου το πείτε αυτό, από εσάς το ακούω, δεν ζω εδώ, ότι είναι σε μια πολύ έτσι καλή, ας το πούμε, δηλαδή έχετε καλές σχέσεις. Ναι, έχουν βελτιωθεί αισθητά οι σχέσεις, αλλά για ορισμένους υπάρχει έτσι μια ευαισθησία, θα το έλεγα, να πάνε σε ένα αρχαίο θέατρο πολύ σημαντικό, ίσως είναι η Σαλαμίνα γενικότερα από τους σημαντικότερους. Ένα αρχαίο θέατρο δικό τους όμως, έτσι. Ορίστε. Ένα αρχαίο θέατρο που ήταν ελληνικό και είναι ελληνικό και είναι υπό τουρκική κατοχή, και γι' αυτό ορισμένοι δυσκολεύονται να πάνε. Η πρώτη φορά που έγινε μετά από 42 χρόνια μία παράσταση ήταν πέρσι από τον ΘΟΚ. Τώρα φέτος πρόκειται, και εδώ υπάρχουν, αν έχετε διαβάσει στην Αθήνα, υπάρχει μία ιδέα να πάει η παράσταση της Αντιγόνης του Εθνικού Θεάτρου της Ελλάδος με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος και το Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου, και υπάρχει ένας προβληματισμός, έχουν εκφραστεί από ορισμένους διάφορες ενστάσεις κατά πόσον αυτό είναι σωστό. Λοιπόν, γι' αυτό σας έκανα έτσι και την ερώτηση αυτή, να δω πώς εσείς θα αντιδρούσατε. Να σας πω κάτι. Ναι. Όταν μου ζητάνε να πάω έστω και στα κατεχόμενα σε ένα θέατρο το οποίο είναι δικό μας, μάλιστα, θα πήγαινα. Μάλιστα. Γιατί είναι το θέατρό μας. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Ρεμπούτσικα, θα ήθελα και πάλι, είναι πολλά αυτά που θα μπορούσαμε να συζητήσουμε, αλλά ο χρόνος σε μια συνέντευξη σε ραδιοφωνική εκπομπή, η οποία εκπομπή όλοι μαζί είναι 1,5 ώρα, αντιλαμβάνεστε ότι είναι περιορισμένος. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Θα σας αποχαιρετήσουμε πάλι με ένα μουσικό κομμάτι δικό σας από την πολίτικη κουζίνα. Στα λιμάνια. Λοιπόν, γεια σας και χαρά σας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Καλημέρα σε όλους. Γεια. Πες μου τι ζητάς στους σταθμούς που αγάπησες, ό,τι κι αν σου πουν, οι πηξίδες δείχνουν πάντα το βορειά. Αν δεν προδοθείς απ' τα χνάρια που αφήσες, δεν θα λυτρωθείς
της πληγής. Τα ντουμάνια στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. Αν χαθείς ξανά στις καρδιάς των μάχαλα, κάπου εκεί κοντά μεθυσμένη περιμένει μια σκιά. Βάλσαμο γλυκό θα με δίπλα σου εγώ, που διψώ το μελάνι της πορείας σου να πιω. Τα ντουμάνια στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. Τα ντουμάνια στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές.